Τι βρήκατε πάλι, μαλάκες? Τι είδατε πάλι, κάτσε. Καθίστε ρε μαλάκες, τι μαλακία είναι πάλι αυτό που βρήκατε? Ω, σπηλιά. Εδώ βλέπουμε το καναρίνι Γιωργάκη, προχωράει μπροστά σπηλιά. Να ο Αλέκος. Εδώ είναι το πιο όμορφο μέλος της παρέας φυσικά, όπως καταλαβαίνετε. Ας σε γαμίσω, πούστη. Λοιπόν, εδώ έχει διαδρόμους. Όχι, μαλάκα διαδρόμους. Ω, διαδρόμους. Για να δούμε. Τι είναι αυτό? Τι είναι? Κοίτα εδώ, Γιάννη. Τι σκάτα βρήκατε πάλι, ρε? Ωχ, τι idea είναι αυτή? Και δρομάει, Nice. Ποιος μιλάει, παιδιά? Έλα, μην το γάμισουμε. Εντάξει, πού θα πάμε? Πες το ψέματα. Πάμε εδώ και βλέπουμε. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Ω, pitch black. Προσεχή, μαλάκα. Μαλάκα, τι πίστρο σκοτάδι. Εγώ ακόμα τραβάω, εγώ ακόμα τραβάω, δεν σε πειράζει. Δική σου τέτοιο είναι. Σκοτωθούμε εδώ. Είναι σημαντική στιγμή για την δικιά μου φώτια. Τι θα βρουν εξαπτές, μαλάκα έχει έξοδο και έχει φως. Όχι, μαλάκα. Μαλάκα, δεν να υπάρχει τίποτα. Ναι. Ίσωμα. Έλα. Ας κάνετε, από αυτή την τρύπα που είδαμε πριν, μαλάκα, που σας έλεγα να πούμε και δεν θέλατε, εντάξει, έξοδο, το ίδιο πράγμα είναι. Βλάκες. Αυτή ήταν η σπηλιά. Τι είναι αυτή? Ωχ! Τι σκατάς είναι αυτός, ρε!